Ο Αποστολάκης ο Καλαμπούρη έκανε «Ρε μαύρο διαμάντης είναι τίκη». Μόνο μια φορά όταν ήρθε στη Νέα Σμύρνη στο Πανιόνιας, είπε ένα παιδάκι που ήταν με τη μάνα του και στην πλατεία τη Νέα Σμύρνη. Τότε δεν υπήρχε πολλούς μαύρους στην Ελλάδα μάλλον. Και λέει το παιδάκι, μαμά, έκανε ένα μαύρο. Αλλά εγώ γελάγε, δεν πειράζει εμένα. Δεν του λέει, εγώ δεν καταλαβαίνω, δεν του λέει το παιδί κακό. Το είπε αυτόρμητο, παιδί προφανώς δεν είχε δει ποτέ όπως έχει τώρα πολλούς εδώ, ξέρω κτλ. Πριν από σωτνίκη με έφερε ο Πανιόνιος να δοκιμαστώ. Δεν με πήρε γιατί λένε ότι ήμουν καλός μεν, αλλά άπειρος, μικρός και θέλανε ένα έμπειρο σεντερφόρ. Τέλος πάντων, λέω, εγώ έψαχνα μια ομάδα να κάνω ένα συμβόλαιο επαγγελματικά. Όχι μόνο ήθελα λεφτά, αλλά να αρχίζω να παίζω, να αποδείξω ότι μπορώ. Αλλά όταν μου υπόγραψε τον Εθνικός, αφού ο συγχωρημένος ο Μουρκάκος μου είπε πόσα χρόνια θέλεις να κάτσεις στον Εθνικό, θυμάμαι μέχρι τώρα και γέλασε. Λέει, του λέω, πρόεδρε, θέλω ένα χρόνο γιατί σε ένα χρόνο θα πάω σε μεγαλύτερες ομάδες. Και μου λέει, όχι ένα χρόνο, 3 χρόνια μου λέει. Έλα ρε πρόεδρε, εγώ σε ένα χρόνο θέλω να πάω Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός, αφού μπορώ. Όταν πήγε στην Άικο Μανολάς, είχα ένα τερματομαλάς, με κοίταγε στραβά. Και κάποια στιγμή, όταν συναντηθήκαμε και μιλήσαμε, μου λέει, του λέω, όταν στέλνεις στην Άικο, με κοίταγε στραβά. Γιατί? Ξέρεις γιατί? Γιατί νομίζω ότι ήσουν αλήτης και ξενύχτωσες. Και τώρα μετά βλέπω στην προπόνηση, δεν πιάνεσαι ρε, μου τρέχεις, είσαι πολύ επαγγελματίας, είσαι δυνατός. Ακούς τι λένε το τέλος. Τι γράφουν εφημερίδες. Εγώ παιδί δεν είναι σημασία. Δεν ξενύχταγα ρε παιδί μου. Πάω μια βόλτα έτσι με φίλους από εδώ από εκεί και ξαναγυρνάω πίσω νωρίς κιόλας. Κοιμάμαι νωρίς πάντα. Ξυπνάω 7 ώρα το πρωί, του λέω: προπόνηση. Που δεν έχουμε εμείς. Γιατί θεωρώ ότι πρέπει να κάνουμε περισσότερη προπόνηση. Πώς θα κάνεις καριέρα άμα είσαι του ξενύχτιου? Δεν υπάρχει αυτό. Άμα δεις τους παίκτες που ήταν του ξενύχτιου, δεν μπορείς να πάρουν τα πόδια του. Το ποδόσφαιρο είναι αυτό που είναι. Δηλαδή πρέπει να αποδείξεις ότι αξίζεις. Αν αξίζεις, θα σε χειροκροτάνε. Αν δεν αξίζεις, θα σε γιοχάρουν. Αν ήμουν μούφος στο παιχνίδι και δεν έπαιζε καλά και δεν μπορούσα να πάρω τα πόδια μου, ήμουν ο πρώτος που τα κράζανε. Του λέω: δεν υπάρχει αυτό να συμβεί αυτό. Τώρα εγώ θα κάνω τον κόσμο να με αγαπήσει να βγάλει πάλι. Και για να κάνω ο κόσμο να με αγαπήσει πάλι, πρέπει να κάνει κάποιο παιχνιδάρι με το Ολυμπιακό. Και εγώ περιμένα το παιχνίδι με το Ολυμπιακό. Για να μπορώ ο κόσμος να έρθει κοντά μου. Και έτσι έγινε όμως. Εκεί έβγαλε το τραγούδι που λέγανε, έκανε το Στάδιο την Μπουρδέλα. Και θυμάμαι μέχρι τώρα. Γιατί όλα αυτά τα θυμάμαι και ξεκάθαρα. Εκεί έβγαλε το τραγούδι και συνήθιζε να τραγουδάνε αυτό. Και λέω τώρα μαζί μου. Θυμάμαι, είχα φέρει ένας φίλος μου από το Καποβέρδε που είχε έναν δικηγόρο μετά. Και είχε ομάδα στο Καμποβέρντε, είχε με ημιτροπή για τους Ολυμπιακούς Αγώνες και πάω προετοιμασία με την ΑΕΚ, νομίζω ήταν του 96 και το φέρνω στη Φιλαδέλφια, με παίρνει ο κόσμος, έχει χιλιάδες κόσμος στο στάδιο και με παίρνουν αγκαλιά πάνω και με πάνε μες στα ποδητήρια και τον έχασα αυτόν. Τότε δεν υπήρχε κινητό ακόμα. Ήταν στιγμές που μου έμενα δηλαδή. Θεωρώ ότι μπορώ να είναι για τη μεγάλη επιτυχία που πετύχει στην καριέρα μου. Γιατί για να έρθει από το πουθενά και να παίξει μια χώρα σαν την Ελλάδα, που δεν έχει παίξει κανένας μη Έλληνας που έγινε Έλληνας να παίζει στην Ελλάδα, ήταν δύσκολο τότε. Δεν παραδέχομαι, πιστεύω, οι Έλληνες ακόμα να παίζει κάποιος. Δεν ξέρω γιατί, αλλά ήταν δύσκολο. Εφόσον με παραδέχανε όλοι, οι φίλατλοι, οι δημοσιογράφοι, οι παίκτες, αντιπάλους όλα αυτά, θέλω να πει ότι ήμουν κάπως καλός. Και αισθάνομαι μια μεγάλη περηφάνεια.